Γεια σε όλους, είμαι ο Παναγιώτης από το Outdoors University. Σίγουρα όλοι γνωρίζετε πόσο σημαντική είναι η σωματική μας υγιεινή και ιδιαίτερα όταν βρισκόμαστε στο βουνό. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα φτιάξουμε μία βρύση χρησιμοποιώντας μία πλαστική σακούλα, ένα κομμάτι σπάγκο και υλικά που μπορούμε να βρούμε οπουδήποτε μέσα στο δάσος. Πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Πρώτα απ' όλα χρειαζόμαστε ένα τρίποδα. Στη συνέχεια χρειαζόμαστε μια βάνα με την οποία θα μπορούμε να ανοιγοκλείσουμε τη βρύση μας και αυτήν θα τη φτιάξουμε με δύο κομμάτια ξύλο. Δεν χρειάζομαι πάνω από 10 εκατοστά. Αυτό το κομμάτι θα το διαμορφώσω σαν σωλήνα. Αυτό που χρειάζομαι τώρα είναι μια τάπα για να μπορώ να κλείσω αυτή τη σωλήνα. Και αυτό εδώ το κομμάτι θα γίνει η τάπα που θα κλείνει τη σωλήνα. Αυτό που θέλω στη συνέχεια είναι να αφαιρέσω μια μικρή γωνία από τη σακούλα μου, στην οποία θα συνδέσω μετά τη βάνα. Thank you.
αυτό που συνέβη τώρα εδώ είναι ότι επειδή η σακούλα έχει από κάτω μια ένωση, δεν κόβηκε σωστά, οπότε αυτό που θα κάνω είναι να την κόψω άλλη μια φορά. Απλά η τρύπα θα γίνει λίγο μεγαλύτερη. Αν είχα μια σακούλα η οποία δεν είχε έξτρα κομμάτι από κάτω, δηλαδή αυτή την ένωση εδώ, δεν θα είχα αυτό το πρόβλημα. Αλλά η δουλειά μου μπορεί να γίνει και έτσι. Πάμε να τη γεμίσουμε. Εδώ έχουμε ένα μικρό τεχνικό πρόβλημα. Η σακούλα μας εδώ έχει δύο μικρές τρυπούλες και χάνει νερό. Αυτό όμως δεν μας εμποδίζει να δούμε εάν δουλεύει η βάνα μας, η οποία από ό,τι φαίνεται δουλεύει πάρα πολύ καλά, δεν χάνει νερό, και εάν τραβήξω και βγάλω την τάπα, μπορώ να κάνω τη δουλειά μου πολύ εύκολα. Και δεν χάνει καθόλου νερό. Με αυτόν τον τρόπο δεν χρειάζεται να τρέχουμε συνέχεια πέρα εδώ θέση στην πηγή νερού. Μπορούμε να πλύνουμε τα χέρια μας, μπορούμε να πλύνουμε το πρόσωπό μας, μπορούμε να πλύνουμε τα κουζινικά μας και έχουμε νερό συνέχεια στο χώρο που κινούμαστε. Καλή δουλειά. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο και αν θεωρείτε ότι μάθατε κάτι από αυτό, κάντε μια κοινοποίηση και κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβάζουμε ένα καινούριο. Να είστε καλά και να περνάτε τέλεια. Τσάω!